ισορροπία λοιπόν ανάμεσα σε μια παρατηρητική, λίγο πιο απόμπαχτη θέση, που θα επιτρέψει στον ασθενή να κρατάει τον εαυτό στις πληροφορίες που του προκαλούν στρες και σε μια τάση συγκρατημένης κατάρρησης, ώστε να μετακατασκευάσει μια ολοκληρωμένη εικόνα του τραυματισμού. Είναι όσο πατάει κάτω, μετά προσέγγιση. Τώρα, για τις μεταβατικές αντιδράσεις. Οι μεταβατικές αντιδράσεις είναι αυτά που νιώθει ο θεραπευτής για τον ασθενή του, έτσι. Ο θεραπευτής που έχει στόχο να σώσει τον ασθενή από το τραύμα μπορεί να δείξει τον εξώσιο των δυναμία, είναι ένας κίνδυνος αυτό. Ο θεραπευτής μπορεί επίσης να νιώσει καταπίεση, θυμό και απόγνωση ως απάντηση σε αυτό που φαίνεται ως αντίσταση του ασθενούς να αφήσει πίσω το τραύμα. Όταν ο ασθενής επιμένει πολύ και φέρει συνέχεια στο νου του αναμνήσει για τον τραυματισμό, τότε ίσως ο θεραπευτής μπορεί να διαφορήσει ή και να θαυμαστεί. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στην ενταρχή προσαγωγής, η οποία είναι πολύ πιο ελαφριά κατάσταση και πολύ πιο κοντά στην δικιά μας εμπειρία.